Να σας καλωσορίσω και σήμερα, αγαπητοί δημοσιογράφοι, και να σας πω ότι σήμερα σας καλέσαμε, όπως σας είχαμε υποσχεθεί και την προηγούμενη φορά, για την ανακοίνωση της υπογραφής της σύμβασης, μάλιστα κάναμε την ανακοίνωση για την υπογραφή της σύμβασης, της διευθέτησης του ποταμού Σακουλέβα από την περιοχή πρώτο-δεύτερο δημοτικό σχολείο μέχρι το πεταλωτήριο και από τον Αριστοτέλη μέχρι την πλατεία δικαστηρίων. Αυτό το τμήμα προκηρύχθηκε, μελετήθηκε από την Άμφλο, βγήκε η προκήρυξη, δόθηκαν οι προσφορές και η ανάδοχος εταιρεία είναι η εταιρεία Ζεύξη ΑΤΕ, όπου ο εκπροσωπητής είναι ο κ. Πατεγάκης. Πρέπει να σας πω το συγκεκριμένο έργο, όπως σας είπα, μελετήθηκε από την Άμφλο, όπως έχουν γίνει και αρκετές άλλες μελέτες από την Άμφλο, και οφείλω να ευχαριστήσω την Άμφλο και την Γενική Διευθύντρια της Άμφλο, την κυρία Ζέτα Ρίζου, η οποία έχει μεριμνήσει ώστε να υλοποιηθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα οι μελέτες. Το πρώτο κομμάτι από το πεταλωτήριο μέχρι το πρώτο και το δεύτερο δημοτικό σχολείο έχει μήκος 800 μέτρα. Το δεύτερο κομμάτι από το Αριστοτέλη μέχρι την πλατεία δικαστηρίων έχει μήκος 625 μέτρα. Ναι. Δηλαδή σύνολο 1425 μέτρα. Το τι ακριβώς θα γίνει θα σας διαβάσω εν περιλήψη. Πρώτον, προβλέπεται η αποξήλωση των πεζοδρομίων και της ασφάλτου επιφανειακής εξκαφής. Προβλέπεται στη συνέχεια η κατασκευή υποδομής δικτύων απορροής όμβριων υδάτων και δίκτυου πληροφορισμού εγκατάστασης. Κατασκευή νέου κρασπέδου από λευκό μάρμαρο με απότιμηση ακμής, δηλαδή στην άκρη είναι κομμένο το μάρμαρο για να μην μπορούν να χτυπάνε τα αυτοκίνητα ή να μην χαλάνε και να μην σκοντάφτει ο κόσμος. Κατασκευή βάσεων τοποθέτησης καθιστικών σχάρας δέντρων και μπάρας πεζοδρομίων. Διάστρωση με βάση και υπόβαση των οδών κυκλοφορίας οχημάτων και των πεζοδρομίων. Διάστρωση των οδών με γρανιτικούς κυβόλιθους. Διάστρωση πεζοδρομίων με φυσικούς λίθους. Τοποθέτηση σχαρών στα φρεάτια απορροής όμβριων υδάτων. Ηλεκτροφωτισμός και υπάρχει και ο αστικός εξοπλισμός. Η μελέτη, όπως είπαμε, εκπονήθηκε από την Άμφλο. Έχει εκδοθεί η περιβαλλοντική αδειοδότηση από την αποκεντρωμένη διοίκηση Υπήρου-Δυτικής Μακεδονίας, καθώς και όλες οι απαραίτητες εγκρίσεις από τις αρχαιολογικές υπηρεσίες. Ο προϋπολογισμός του έργου ήταν 2.057.819,09 ευρώ μαζί με τον ΦΠΑ. Ο διαγωνισμός έγινε στις 21 Πέμπτου του 2013. Μειοδότης αναδείχθηκε η Ζεύξη ΑΤΕ με ποσοστό έκπτωση 43,91%. Στο διαγωνισμό συμμετείχαν 6 εταιρείες. Οπότε το έργο μετά την έκπτωση θα υλοποιηθεί με το ποσό του 1.154.291,64 ευρώ, συμπεριλαμβανομένου και το ΦΠΑ. Το έργο είναι αυτό ενταγμένο στο ΠΕΠ Μακεδονία Θράκης 713 και συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, ΕΤΠΑ, και από εθνικούς πόρους, και υπάρχει ο κωδικός όπου είναι ενταγμένο το έργο.